Το ανθρωποπούλι είναι μια μετρίου μεγέθους κουκουβάγια. Από τα 5 είδη κουκουβάγιας που έχουν καταγραφεί μέχρι σήμερα στην Κύπρο, είναι νυχτόβιον αρπακτικό, έχει άνοιγμα φτερούγων γύρω στα 90 εκατοστά και τόσο από επιστημονικές μελέτες από το εξωτερικό αλλά και από μελέτες των τελευταίων χρόνων στην Κύπρο καταγράφεται ότι τρέφεται πέραν του 90% με τροχτικά. Άρα αντιλαμβάνεστε πόσο σημαντικό είναι να χρησιμοποιούμε το ανθρωποπούλι, να το βοηθήσουμε στον βιολογικό έλεγχο των τροχτικών στην ύπαιθρο, ώστε να μπορέσουμε να μειώσουμε τη χρήση τροχτικοκτώνων, τα οποία γνωρίζουμε πόσο επιβλαβή είναι για την άγρια ζωή. Το Εθνικό Σχέδιο Δράσης για μείωση των τροχτικοκτώνων με τη χρήση του ανθρωποπουλιού ετοιμάστηκε με πρωτοβουλία του Υπουργείου Γεωργίας, Αγροτικής Ανάπτυξης και Περιβάλλοντος το 2019. Το 2020 ολοκληρώθηκε το σχέδιο με τη συνεργασία του Τμήματος Δασών, του Τμήματος Γεωργίας, των κτηνιατρικών υπηρεσιών, της Υπηρεσίας Θύρας και Πανίδας και του Πτηνολογικού Συνδέσμου Κύπρου. Και από το 2021 ξεκίνησε πιλωτικά με προϋπολογισμό 35.000 ευρώ, ενώ τα επόμενα χρόνια ο προϋπολογισμός ανέβηκε στις 75.000 ευρώ. Οι δράσεις του Εθνικού Σχεδίου αφορούν παραχώρηση τεχνητών φωλιών σε κοινότητες και οργανωμένα σύνολα, ώστε τα πουλιά να βρίσκουν πιο εύκολα χώρους φωλιοποίησης. Επίσης, χαρτογράφηση των υφιστάμενων φωλιών που είχαν τοποθετηθεί τα προηγούμενα χρόνια από τους εταίρους του σχεδίου δράσης. Μελέτη της βιολογίας του ανθρωποπουλιού με τη χρήση καμερών παρακολούθησης, δορυφορικών πομπών, δακτυλίωσης, αλλά και άλλων επιστημονικών μεθόδων για καλύτερη μελέτη της βιολογίας του είδους, ώστε να μπορέσουμε οι εταίροι του έργου να γνωρίζουμε περισσότερα πράγματα για το είδος, για να μπορέσουμε να το βοηθήσουμε περισσότερο. Και αγορά εξοπλισμού στις ομάδες εργασίας, οι οποίες βρίσκονται στο πεδίο τόσο για τοποθέτηση τεχνητών φωλιών, χαρτογράφηση, αλλά και έρευνα για η βιολογία του είδους. Τα σοβαρά προβλήματα που έχουμε εμείς οι επαγγελματίες και κυρίως και στις δεντρότητες αλλά και σε άλλων είδων γεωργικών δραστηριοτήτων είναι η ποντίκα. Το πρόβλημα είναι ότι στα δέντρα τρώει και των φελών των δεντρών που είπαμε με πάρα πολλούς τρόπους, όπως και κυρίως η ελιά που όσο και σας φανεί παράξενο την τρώει, και στα φρούτα όπως και στα ντράκων που είπαμε πρόσφατα να τρώει τα φρούτα μας. Έχουμε μεγάλη ζημιά στα συστήματα άρδευσης, κυρίως στα κεντρικά συστήματα, τα οποία τρώει τα λάστιχα και μετά έρχεται και τρώει και το μικρό το λαστιχάκι, το οποίο είναι αυτό που τροφοδοτά το νερό στο δεντρό, στο κάθε δεντρό. Το οποίο έρχεται και το δαγκώνει, το τρώει για να βρει νερό, είτε έχει είτε δεν έχει. Και οι καταστροφές είναι αμέτρητες. Είναι πολύ ζημιά που μας κάνουν. Δεν αφήνουν τίποτε. Όπου υπάρχει πλαστικό, δεν αφήνουν κάτι. Και σε ηλεκτρισμούς έχουμε βρει σε τρασφόρμερ που έχουμε με τις διοτρήσεις μας κτλ. Όπου βρίσκουν πρόσβαση και μπαίνουν μέσα, δεν αφήνουν τίποτα. Τα τελευταία χρόνια τα τροχτικά ήταν τόσα πολλά, οποία είχαμε τεράστιες ζημιές. Δεν μπορούσαμε να ποτίσουμε τα χωράφια μας, έτρωγαν τα λάστιχα, δημιουργούσαν διάφορες ζημιές στα σύρματα. Η δράση του Τμήματος Δασών όσον αφορά την τοποθέτηση φωλιών περιορίζεται στις δασικές περιοχές και στα όρια αυτών, αλλά ακόμη και σε κάποιες παραδασόδιες κοινότητες. Ο έλεγχος γίνεται ετήσιος έλεγχος φωλιών, ο οποίος χωρίζεται σε δύο φάσεις. Ο πρώτος έλεγχος περιορίζεται πριν την αναπαραγωγική περίοδο και περιλαμβάνει το καθάρισμα στο εσωτερικό της φωλιάς, τη συντήρηση τους ή και αν χρειάζεται την αντικατάστασή τους. Ο δεύτερος έλεγχος γίνεται εντός της αναπαραγωγικής περίοδου, δηλαδή είναι περίπου από τον Μάρτιο μέχρι τον Ιούνιο, και περιλαμβάνει τον έλεγχο των φωλιών. Βλέπουμε την αναπαραγωγή των πουλιών, βλέπουμε ποιες φωλιές εγκαταστάθηκαν πουλιά, πόσα αυγά γέννησαν και πόσους νόστους έχουν. Σήμερα και σε συνεργασία με άλλα τμήματα διατηρούμε στοιχεία και δεδομένα τα οποία μας βοηθούν στη συνεχή εξέλιξη του προγράμματος. Το τμήμα Γεωργίας
κλήθηκε να συμμετάσχει σε έναν εθνικό σχέδιο δράσης για τη βιολογική καταπολέμηση των τροχτικών, το οποίο αποσκοπεί στη μείωση των τροχτικοκτώνων δολωμάτων στην Ήπεθρο και όχι μόνο. Από την άλλη, το Τμήμα Γεωργίας από το 1985 εφαρμόζει σχέδιο καταπολέμησης των τροχτικών, το οποίο προνοεί μεταξύ άλλων και την παραχώρηση τροχτικοκτώνου δολώματος στην τοπική αυτοδιοίκηση και στα κυβερνητικά τμήματα. Η πρόκληση ήταν το πώς μπορούσαν να συνδεθούν δύο εκ διαμέτρου αντίθετα σχέδια. Και το πετύχαμε αυτό πρώτον με την επέκταση του δικτύου των τεχνητών φωλιών του Ανθρωποπουλιού. Μέχρι και σήμερα το 75% της Δυτικής Λευκωσίας έχει καλυφθεί από τεχνητές φωλιές του Ανθρωποπουλιού. Δεύτερος πυλώνας ήταν η εισαγωγή αυστηρότερων κριτηρίων όσον αφορούσε την παραχώρηση του τροχτικοκτώνου δολώματος που παράγει το Τμήμα Γεωργίας. Παραχωρείται πλέον μόνον σε εκπαιδευμένους επαγγελματίες χρηστές, οι οποίοι τυχαίνουν εκπαίδευσης από το Τμήμα Γεωργίας και λαμβάνουν και το σχετικό πιστοποιητικό. Ο τρίτος πυλώνας, η τρίτη δράση, είναι η απαγόρευση της χρήσης του τροχτικοκτώνου δολώματος σε περιοχές όπου διασφαλίζεται ο έλεγχος των τροχτικών από την βιολογική δράση του Ανθρωποπουλιού. Δηλαδή σε περιοχές όπου υπάρχουν εγκατεστημένες φωλιές των Ανθρωποπουλιών. Ως αποτέλεσμα ήταν η μείωση της χρήσης του τροχτικοκτώνου δολώματος στο Αρατπέιτ στα ποσοστά της τάξης γύρω στο 50 με 60%. Κατά τους χειμερινούς μήνες το συνεργεία προβαίνουν σε καθαρισμούς των τεχνητών φωλιών των Ανθρωποπουλιών, δηλαδή απομακρύνονται από μέσα παλιά pellets και παλιά αποχωρήματα του Ανθρωποπουλιού και τοποθετείται νέο υπόστρωμα, ούτως ώστε η φωλιά να είναι έτοιμη για κατάληψη από το Ανθρωποπούλι, κυρίως κατά την περίοδο Φεβρουαρίου-Μαρτίου, όπου και ξεκινάει η φωλιοποίηση του τσιρευτή. Το Ανθρωποπούλι γενικά απειλείται από ανθρώπινες δραστηριότητες που ποικίλουν από δευτερογενή δηλητηρίαση μετά από βρώση ποντικών ή αρουραίων που έχουν φάει ποντικό φάρμακο, από προσκρούσεις σε αυτοκίνητα, που πολλές φορές μπορεί να είναι και συνδυασμός κάποιου πουλιού που έχει δηλητηριαστεί με τροχτικοκτώνων και οι ενέργειες του και οι αντιδράσεις του έχουν αλλοιωθεί. Έχουμε βρει ανθρωποπούλια που έχουν πεθάνει από ηλεκτροπληξία, από πυροβολισμό και δυστυχώς σε κάποιες περιοχές και από την παγίδευση. Έχουμε βρει αρκετές φορές τραυματισμένα ή νεκρά πουλιά σε δίχτυα και εξωβέργα. Η Υπηρεσία Θύρας και Πανίδας τοποθετεί τεχνητές φωλιές για ανθρωποπούλια και μέχρι σήμερα έχουν τοποθετηθεί σε όλες τις επαρχίες πέραν των 700 φωλιών, οι οποίες αρκετές επισκέπτονται κάθε χρόνο από το προσωπικό μας, ελέγχονται και παρακολουθείται η αναπαραγωγή των ανθρωποπουλιών, γίνεται δαχτυλίωση. Επίσης δίνεται ιδιαίτερη έμφαση σε περιοχές της νεκράς ζώνης που έχουμε ιδιαίτερο πρόβλημα με τα τροχτικά λόγω της εγκατάλειψης των περιοχών αυτών. Σε έρευνα που έχει κάνει η Υπηρεσία Θύρας σε συνεργασία με το Γενικό Χημείο του Κράτους στο παρελθόν, έχουν βρεθεί σε πολύ ψηλών βαθμών από ανθρωποπούλια και άλλα είδη κουκουβάγιων που είχαν μαζευτεί τυχαία από προσκρούσεις οχημάτων, πολύ ψηλών ποσοστών τροχτικοκτώνων σε αυτά. Αυτή η έρευνα έχει επαναληφθεί μέσα στα πλαίσια δράσεων του LIFE Παντότυρα, το οποίο έχουν μαζευτεί και το 22 και το 23 και το 24 σημαντικός αριθμός δειγμάτων και από ανθρωποπούλια αλλά και από άλλα είδη κουκουβάγιας και αρπακτικών, στα οποία έχουν γίνει εξετάσεις και πάλι με πολύ ψηλών ποσοστών τροχτικοκτώνων. Γίνεται προσπάθεια μέσω διαφόρων εκδηλώσεων να γίνει γνωστή η αξία και η σημασία αυτού του είδους στον κόσμο,
μέσω είτε δαχτυλιώσεων πουλιών που έχουν μεγαλώσει στο αναρρωτήριο και απελευθερώνονται, μέσω επισκέψεων σχολείων, μέσω απελευθερώσεων σε σχολεία ή μέσω κάποιων άλλων δραστηριοτήτων που το κοινό μπορεί να γνωρίσει αυτόν το σημαντικό είδος που είναι και πολύ ωφέλιμο και να καταλάβει την αξία του και τη σημασία του. Τα ανθρωποπούλια και τα υπόλοιπα αρπακτικά πτηνά χτίζονται στα τροχτικοκτώνα δευτερογενώς, τρεφόμενα με τροχτικά τα οποία είχαν προσβληθεί από ποντικοφάρμακο. Συγκεκριμένα να πούμε για τη δράση του ποντικοφάρμακου μετά από κατάπωση μιας θανατηφόρας δόσης, είτε από τροχτικών είτε από άλλων ζώων. Αυτό που προκαλείται στην ουσία είναι η αδρανοποίηση των παραγόντων πήξης του αίματος, με αποτέλεσμα να έχουμε ανεξέλεκτες αιμορραγίες στον οργανισμό και το θάνατο συνεπείας εσωτερικής αιμορραγίας. Η περισυλλογή των νεκρών πτηνών γίνεται από προσωπικών της υπηρεσίας θύρας, μεταφέρονται εδώ στο Εργαστήριο Παθολογικής Ανατομικής των Κτηνιατρικών Υπηρεσιών και αφού διενεργηθεί η νεκροτομή, λαμβάνονται δείγματα τα οποία αποστέλλονται για τοξικολογικές εξετάσεις στο Γενικό Χημείο του κράτους. Πριν από τη διενέργεια της νεκροτομής, λαμβάνονται υπόψη δεδομένα τα οποία παρέχονται από την υπηρεσία θύρας και αφορούν το σημείο εντοπισμού του πτώματος. Για παράδειγμα, το συγκεκριμένο ανθρωποπούλι εντοπίστηκε στην περιοχή Αγίου Γεωργίου στην Πάφο. Κατά την επισκόπηση έχουμε διαπιστώσει ανεμία. Προχωρώντας με την νεκροτομή θα διενεργήσουμε δείγματοληψία ύπατος, ούτως ώστε να σταλεί το δείγμα για διενέργεια τοξικολογικών στο Γενικό Χημείο του κράτους. Συνήθως οι πομποί έχουν βάρος μικρότερο του 5 ή του 3% του βάρους του σώματος του πουλιού και με αυτόν τον τρόπο μπορεί το πουλί να συνεχίσει τις βιολογικές του ανάγκες, τις καθημερινές του συνήθειες, χωρίς να επιβαρύνεται. Τους πομπούς μαζεύουν πληροφορίες για τις κινήσεις του πουλιού τη νύχτα, που δεν μπορούμε να εντοπίσουμε, τη χρήση του χώρου και αυτό μπορεί να μας οδηγήσει σε πάρα πολλά συμπεράσματα. Μπορούμε να υπολογίσουμε αν μια χρονιά είναι αυξημένος ο πληθυσμός των τροχτικών ή μειωμένος σε σχέση με το πόση απόσταση ταξιδεύουν και πόσο συχνά τα πουλιά από τη φωλιά και πίσω όταν έχουν νεοσσούς και τους τροφοδοτούν. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι όλες αυτές οι πληροφορίες ήταν εξαιρετικά δύσκολες να μαζευτούν στο παρελθόν, ενώ τώρα με τη χρήση των πομπού είναι πολύ πιο εύκολα. Οι πληροφορίες μαζεύονται δορυφορικά καθώς κινείται το πουλί και μετά με τους συγκεκριμένους πομπούς πρέπει να πάμε με ένα κομπιούτερ πλησίον του πουλιού σε μια απόσταση ασφαλείας 15-20 μέτρα που δεν θα τον οχλήσουμε και με χρήση μιας αντένας κατεβάζονται όλα τα δεδομένα στον υπολογιστή και από εκεί και πέρα μπορούμε να πραγματοποιήσουμε πάρα πολλές αναλύσεις για διάφορους σκοπούς, όχι μόνο για να βρούμε τη χωροκράτεια ή το που κινείται. Οι δράσεις του BirdLife Cyprus έχουν να κάνουν κυρίως με την περιβαλλοντική εκπαίδευση, την ενημέρωση του κόσμου, είτε τούτον μέσω εκδηλώσεων, είτε τούτον μέσω των social media. Έναν άλλο κομμάτι των δράσεων που κάνει το BirdLife είναι η παρακολούθηση των φωλιών, το κομμάτι της έρευνας και το κομμάτι της δαχτυλίωσης των πουλιών. Ένα παράδειγμα της περιβαλλοντικής εκπαίδευσης και των εκδηλώσεων που κάνει το BirdLife για το ανθρωποπούλι είναι απελευθερώσεις πουλιών που ήταν στο αναρωτήριο της υπηρεσίας θύρας. Έτσι, μαζί με τον κόσμο γίνεται η δαχτυλίωση, εξηγούμε τι σημαίνει η δαχτυλίωση. Βλέπει ο κόσμος και μπορεί να αγγίξει το πουλί, να έχει μια πιο χειροπιαστή εμπειρία. Μια άλλη δράση που οργανώνει το BirdLife Cyprus είναι η ανάλυση εμεσμάτων μαζί με τον κόσμο. Οπότε με τούτον τον τρόπο μπορεί κάποιος να ανοίξει έναν έμεσμα και να βγάλει οτιδήποτε κοκκαλάκι και με τούτον τον τρόπο να μάθει ακριβώς τι έφανε το ανθρωποπούλι με έναν πιο διαδραστικό τρόπο. Μέσω του Εθνικού Σχεδίου Δράσης έχουμε στήσει μια βάση δεδομένων μέσα στην οποία υπάρχουν οι φωλιές που έχουν εγκαταστηθεί από όλους τους συνεργάτες του προγράμματος, αλλά ακόμα και φωλιές που εγκαταστηθήκαν από ιδιώτες. Και μέσω από τούτη τη βάση μπορεί ο κάθε λειτουργός της κάθε υπηρεσίας που είναι μέρος του προγράμματος να μπει και να δει
Ό,τι λεπτομέρεια θέλει, π.χ. σε τι είδος δέντρου είναι εγκατεστημένη φωλιά, αν πέρσι είχε γεννήσει κάποιον πουλί, αν είχε γεννήσει και είχε δαχτυλιωθεί τον αριθμό του δαχτυλιδιού και όλες τις άλλες λεπτομέρειες, αυγά, μωρά κτλ. Έτσι αποφάσισα να βάλω φωλιές για να μαζέψω ανθρωποπούγια, γιατί είχα δει στην περιοχή μου ότι υπήρχαν και όταν δημιουργούμουν εδώ πριν 32 χρόνια ανακάλυψα μια σπηλιά που είναι στο κτήμα μου, το οποίο υπάρχουν ανθρωποπούγια μέσα. Και από τότε αποφάσισα τα τελευταία 5 χρόνια να τα αξιοποιήσω, ας το πούμε, και ο τρόπος που τα αξιοποίησα είναι να σταματήσω να βάζω χημικά, τροφές που μας δίνει το τμήμα γεωργίας που είναι για το θανάτωση των νηφίτσων που λέμε. Και έτσι αποφάσισα να βάλουμε και φωλιές και μας έχουν βάλει 5 φωλιές. Συν η μεγάλη μου που είναι η σπηλιά που μου γεννά κάθε χρόνο γύρω στα 5 με 6 ανθρωποπούγια, τα οποία τα βλέπω συστηματικά. Και από τότε, έχει εδώ και 5 χρόνια, σταμάτησα να βάζω δηλητήρια και είμαι στο 100% αποκαταστημένος από τις ζημιές. Δεν έχω καθόλου πρόβλημα. Ούτε στα δέντρα, ούτε στις αρδεύσεις μου, ούτε σε τίποτα. Ούτε και βλέπω νηφίτσες, τίποτα. Έχουμε δει μια πάρα πολύ μεγάλη διαφορά, η οποία σπανίζει να δεις τροχτικό να κυκλοφορεί ανεξέλεκτα, δηλαδή χωρίς φόβο. Το Εθνικό Σχέδιο Δράσης για το Ανθρωποπούλι έχει θετικά αποτελέσματα για τους γεωργούς μας. Είναι γι' αυτόν τον λόγο που το Υπουργείο Γεωργίας, Αγροτικής Ανάπτυξης και Περιβάλλοντος θέλει να το συνεχίσει, θέλει να το ενισχύσει και θέλει να το μεγαλώσει. Ως εκ τούτου και στον νέο κύκλο τον οποίο θα πρέπει να ανοιχτεί μετά το 2027, θα συνεχίσει να υπάρχει το σχέδιο δράσης για το ανθρωποπούλι προς όφελος των γεωργών μας. Αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε είναι να συνεχίσουμε να παρέχουμε στους γεωργούς μας τη δυνατότητα να έχουν λύσεις βασισμένες στη φύση, λύσεις οι οποίες ενισχύουν την ισορροπία και είναι πλήρως εναρμονισμένες με το περιβάλλον. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι καθημερινά πάρα πολλοί γεωργοί επικοινωνούν μαζί μας για να ενταχθούν στο Εθνικό Σχέδιο για το Ανθρωποπούλι. Πάρα πολλές κοινότητες θέλουν να τοποθετήσουν και να δώσουν τη δυνατότητα στους γεωργούς να βάλουν στα χωράφια τους έξω στη φύση τις φωλιές. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό, να θέλετε, κίνητρο για να το συνεχίσουμε και να το μεγαλώνουμε.